Πάμε, Αλβέρ, συνεχίσουμε μαζί. Από εκείνη τη μέρα που έφυγα από το show, για καμία εβδομάδα σταμάτησα να χορεύω. Μετά όμως σκέφτηκα ότι αυτό δεν σταματάει εδώ και ότι ο χορός θα με ακολουθεί για πάντα. Έτσι γράφτηκα σε μια σχολή μαζί με φίλους μου. Άρχισα το σύγχρονο, σταμάτησα να χορεύω hip-hop και R&B. Ζούσα μόνο με αυτό το στυλ, μόνο με σύγχρονο και κάτι άλλο. Χτύπησα πάρα πολύ, τα πόδια μου είναι γεμάτα μελανιές, τα χέρια μου, γιατί δεν είχα ποτέ τις βάσεις και δεν ήξερα πώς να τα κάνω. Όχι ότι τώρα έχω γίνει τέλεια, αλλά έχω πάρει αυτά που μπορεί να με κάνουν να μπω μέσα και στους 20. Με έβλεπε το σπίτι μου. Έφευγα από τις 9 το πρωί και γύρναγα στις 12 το βράδυ. Και ακόμα συνεχίζω να το κάνω αυτό, και αν ξανααποχωρήσω και δεν καταφέρω να μπω στους 20, πάλι θα κάνω το ίδιο και κάποια μέρα θα καταφέρω. Θέλω να μπω στην 20άδα, θέλω να γίνω χορεύτρια στο show You Think You Can Dance. Την κούλα την περνάω, αλλά αν με αφήσετε την περνάω και μέχρι τέρμα. Καλά, εσύ πέρα τη βάζεις στο τελικό. Όχι, εγώ την περνάω. Εμένα μου άρεσε από την αρχή η κούλα. Τα παπούσια. Πρώτα απ' όλα, έχει προοδεύσει τρελά από πέρσι. Δηλαδή δεν υπήρχαν κουντεπιέ παλιά. Είχε ποιότητα στην κίνησή της, ό,τι πιο δύσκολο έκανε. Κούλα, τι έκανες από πέρσι? Έχει αδυνατήσει πάρα πολύ. Γράφτηκα σε μια σχολή και έκανα μόνο σύγχρονο. Ξέχασα το R&B. Έχω να χορέψω 9 μήνες και αυτά. Και δεν σου λείπει? Μου λείπει. Τι βγαίνει, ούτως ή άλλως. Ανακάλυψα μια νέα αγάπη. Ένα νέο εαυτό. Πιο όμορφο. Ωραία, να ξέρεις ότι αυτό το νέο εαυτό τον είδα και εγώ. Ναι, χωρίς να χάσει τίποτα από τα παλιά. Τίποτα. Ίσα-ίσα το εμπλούτησες κιόλας. Το έδωσε κάτι ακόμα. Και για το παλιό μιλάω. Μπράβο, ρε κούλα. Ευχαριστώ. Περνά στο μπούτκα. Έλα, τώρα. Έλα, Βασίστη. Έλα. Ανέφυγε. Καλό κουκλέο. Άντε, καλή επιτυχία. Ο καινούριος εαυτός της Κούλας τη βοήθησε να πάρει το εισιτήριο για το bootcamp. Αν συνεχίσει έτσι, η είσοδός της στην 20άδα δεν αποτελεί άπιαστο όνειρο. Μπορώ. Θα πεθάνω. Μαζί με το χαρτί, έτσι. Πέρα. Περνά στο podcast.